γραφών του, συμβάλλει τόσο στην ανίκνευση, όσο και στην αναπαραγωγή μιας σειράς πολυκύκλων λειτουργιών στην συγκεκριμένη ιστορική στιγμή. Οι εφημερίδες, πιο συγκεκριμένα, ως η παραγωγικότερη μορφή του τύπου, αντιμετωπίζουν το πολύμορφο και πολύπλοκο ιστορικό γίγνεσθε. Παρέχουν κάτω από συγκεκριμένους όρους το ψυχογράφημα μιας εποχής. Φωτογραφίζουν και διασώζουν με τον δικό του πραγματικό τρόπο την εικόνα μιας συγκεκριμένης κοινωνίας σε τόπο και χρόνο. Η ιστορία των εφημερίδων στη Θεσσαλονίκη, χάρη στη γεωπολιτική της ταυτότητα και τον πολιτικό της χαρακτήρα, είναι ιδιαίτερη. Η εφημεριδογραφία αποτελεί μία από τις δραστηριότητες που εξελίχθηκαν στην πόλη απρόσκοπτα. Στην περίοδο αυτή, οι περισσότερες εφημερίδες ήταν αρχίδι, τυχιοθετούνταν με το χέρι, τυπώνονταν σε επίπεδα διαστήρια, κυκλοφορούσαν με το σύστημα των διανομέων. Αργότερα, οι εγκαταστάσεις εξυγχρονίστηκαν, χρησιμοποιήθηκαν λογιστικές μηχανές και κινητικά πιεστήρια. Σημαντικό σταθμό στην ιστορική εξέλιξη των εφημερίδων αποτέλεσε η 27η Οκτωβρίου 1912, ημερομηνία κατά την οποία ο ελληνικός στρατός εισέρχεται νικηφόρος στην πόλη, απελευθερώνοντάς την από το τουριστικό ζυγό. Η περίοδος που ακολούθησε χαρακτηρίζεται από μια έκταση τόσο στην έκδοση νέων εφημερίδων, όσο και τη χρησιμοποίηση δημοσιογράφων που είχαν το σκοπό αυτό. Για μια δεκαετία περίπου διαρκεί η περίοδος αυτού του εφημεριδογραφικού οργασμού, όσο σχεδόν η αναταραχή που προκλήθηκε από τον Αντίπαλο Αφγανικό Πόλεμο, τον Άρχο Παγκόσμιο Πόλεμο, τον Εθνικό Διχασμό και την εκστρατεία της Μικράς Ασίας. Οι εφημερίδες της Θεσσαλονίκης δεν διέθεταν τις γόνιμες εμπειρίες και τις κατακτήσεις των νησιωτικών εφημερίδων. Ο τύπος της Θεσσαλονίκης έφερε κάτι πρωτόγνωρο στην ιστορία της εφημεριδογραφίας. Είχε αυτό που λέμε ευτυχία και δημιούργησε τη δική του παράδοση, το δικό του συναισθηματικό δέσμο με τον αγνωστικό κοινό και τους δικούς του αξιόλογους εκδότες και δημοσιογράφους. Όσον αφορά τώρα τον πολιτικό του προσανατολισμό, τα πρώτα χρόνια μετά την απελευθέρωση, οι εφημερίδες είχαν τη μορφή πατριωτικού εντύπου, εφόσον δεν υπήρχαν σοβαροί πολιτικοί ανταγωνισμοί. Τα χρόνια του Άρχου Παγκοσμίου Πολέμου και με την εγκατάσταση της Θεσσαλονίκης της προσωρινής κυβέρνησης του Ελευθερίου Βενιζέλη, βρέθηκαν σε κύκλο ανταγωνισμού και πολιτικού φανατισμού. Με την έναρξη των μαχών στη Μικρά Ασία, οι εφημερίδες ανασυντάχθηκαν χωρίς ομοσπονδιασμούς, ενώ αναζητούσαν ένα μόνιμο πολιτικό χώρο. Στην εποχή του πολέμου, παράλληλα, ο τύπος δοκιμάζεται, γνωρίζει σκληρή λογοκρισία και έρχεται αντιμέτωπος με τις καταστροφές από τη Μεγάλη Φυσικά του 1917 και τις στερήσεις λόγω του πολέμου του Χαρτί και του Πασιφισμού. Οι μακροβιότερες εφημερίδες της δεκαετίας 12-22 είναι οι ακόλουθες. Νέα Αλήθεια. Εθνική Εφημερίδα Καθημερινή, όπως σας το αποκαλούνταν. Πρωτοκυκλοφόρησε στις 2 Ιουνίου του 1909 από τον Αθανάσιο Κούστουρα ως διαδοχιστική έκδοση της εφημερίδας Αλήθεια. Το πρώτο φύλλο της μετά την απελευθέρωση εκδόθηκε μονοσέλιδο, εξάστηλο και με 3 χρώμα με τίτλο «Ζήτω ο ελληνικός στρατός και ο διάδοχος Κωνσταντίνου». Ήταν μια έγκυρη, ενημερωμένη και πρωτοποριακή εφημερίδα που, αν και απογευματινή, είχε αξιόλογη κυκλοφορία και νομοθετική στο κύρος. Αρχικά υποστήριξε τον Ελεύθερο Βενιζέλο. Μετά τη διαφωνία του όμως με το στέμα, τάχθηκε με τον Κωνσταντίνο και στις εκλογές του 1915 υποστήριζε τον Δημήτριο Βούναρη, τον οποίο καταπολέμησε αργότερα, επειδή έδειχνε ότι η πολιτική του ήταν επιζήμια και το έθνος. Ορισμένες από τις καινοτομίες της ήταν τα ολοτέλειτα σκίτσα, σωτήρια γραφήματα, δύσκολα, άδικλα ή με ζωηρούς τίτλους και διαφημίσεις. Μακεδονία. Ήταν η πρώτη πρωινή εφημερίδα της Θεσσαλονίκης. Πρωτοεκδόθηκε στις 10 Ιουλίου 1911 από τον Κωνσταντίνο Βελίδη μέχρι συντάκτη, τον Αντώνη Παπαδόπουλο και μετά τον Βασίλη Μεσολογγίτη. Ήταν καθημερινή με άσχελη τυπογραφική εμφάνιση, τετραστέλιδη, εξάστηλη, σε λευκό χαρτί, με ελληνικά και λατινικά στοιχεία. Η τιμή της ήταν 10 παράγραφα. Επανεκδόθηκε στις 27 Οκτωβρίου 1912, την ημέρα που ο ελληνικός στρατός εισήλθε στη Θεσσαλονίκη. Η πρώτη της σελίδα καλύπτοντας σχεδόν ολόκληρη από την ελληνική σημαία, πάνω στην οποία υπήρχε ο τίτλος «Ζήτω η ελευθερία» και ανάμεσα στις λέξεις ένας δυστυχικός πειραιώς. Όσον αφορά τις πολιτικές της εκδικήσεις, αρχικά δεν έδειξε φιλοδημοκρατικά αισθήματα και ήταν μάλλον φιλοβασιλική. Το 1915 τάχθηκε στο πλευρό του Ελευθερίου Βενιζέλου και έμεινε πιστή στη φιλελεύθερη δημοκρατική παράταξη και μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Η προσφορά της στην εξέλιξη του τύπου της Θεσσαλονίκης ήταν σημαντική. Αντιλήφθηκε πολύ νωρίς τη σημασία των τηλεγραφημάτων του εσωτερικού και του εξωτερικού και τους απέδωσε την ανάλογη προσοχή. Χρησιμοποίησε τις υπηρεσίες των κοινωνικών συνδεσμάτων για να πληροφορήσει την εξέλιξη του πολέμου. Καθιέρωσε ειδική στήλη για την αναζήτηση των συγγενών των προσφύγων μετά την καταστροφή στη Μικρά Ασία.
Δεν δημοσίευσε διαφημίσεις, ρεκλάμες ούτε και φωτογραφίες, έδωσε μεγάλη σημασία στα λαϊκά αναγνώσματα και λαϊκά μυθιστορήματα. Εμπρός. Ήταν πρωινή καθημερινή εφημερίδα με μερική κυκλοφορία. Διευθυντής της ήταν ο Αντώνης Κονομίδης και αρχισυντάκτης της ήταν ο Γιώργος Οικονομόπουλος. Η έκδοσή της, που είχε διακοπεί λίγο μετά την έκρηξη του Ελληνικού πολέμου, συνεχίστηκε κανονικά αμέσως μετά την απελευθέρωση. Το 1914 η εφημερίδα μεταφέρθηκε στην Καβάλα και την επόμενη χρονιά επανεκδόθηκε στη Θεσσαλονίκη. Φύλλα της διασώθηκαν ελάχιστα. Φως. Ήταν πρωινή, καθημερινή, τετρασέλιδη και εξάρτητη, με την επωνυμή επιγραμμένη ανάμεσα στις τερούγες ενός δικέφαλου αετού. Το πρώτο φύλλο της εκδόθηκε στις 5 Μαρτίου του 1914 από το Δημοσθένη Ρίζο. Η πολιτική της γραμμή είχε πολλές διακυμάνσεις. Αρχικά υποστήριξε τον Ελευθέριο Βενιζέλο, τον οποίο και κατέληψε στις εκλογές του Μαΐου του 1915, επειδή διαφώνησε με την εξωτερική του πολιτική. Με το κίνημα της Εθνικής Άμυνας και την κατάσταση της Θεσσαλονίκης της προσωρινής κυβερνήσεως, ξαναστράφηκε στον Ελευθέριο Βενιζέλο, τηρώντας ξεκάθαρα πια στη σλοβενική γραμμή. Σε γενικές γραμμές το φως σαν εφημερίδα ήταν αρκετά εκρηκτική, σε βαθμό μάλιστα που να ξεπερνά τα όρια της αναλυτικής αμεχής. Κατά περίπου τρόπο δεν αντιμετώπισε σοβαρά προβλήματα με τη λογοκρισία κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Αντίθετα, αντιμετώπισε πολύ νωρίς τη σειρά δικαστικών περιπετειών που άφησαν εποχή στην ιστορία του τύπου της πόλης. Η προσφορά της στην εξέλιξη του τύπου της Θεσσαλονίκης ήταν σημαντική. Εγκατέστησε κλινικό εκπαιδευτήριο πρώτη στη Θεσσαλονίκη. Καθιέρωσε το 1920 πρώτη αυτή κοινική αστήρη. Επιχείρησε να εκδώσει και απογευματινή εφημερίδα, τη Νέα Ζωή. Για την κάλυψη του πολέμου στη Μικρά Ασία, απέστειλε συντάκτες, εγκατέστησε μόνιμους καταγωγητές στη Βιέννη και το Βερολίνο, δημοσίευσε πλήθος τηλεγραφημάτων, χρησιμοποίησε τρία χρώματα στα κείμενά της, κίτρινο, κόκκινο και μπλε, πέρα από το μαύρο. Βόσπορος. Ήταν απογευματινή εφημερίδα, αρχικά εβδομαδιαία και αργότερα έγινε ημερησία. Εκδόθηκε τον Νοέμβριο του 1913 από τον Ιωάννη Κούμενο, έναν ευρηματή και πολύγλωσσο χιώτη, με εκδοτική δραστηριότητα στην Αλεξάνδρεια και το Κάιρο. Πιθανολογείται ότι σταμάτησε η κυκλοφορία της το Μάιο του 1915 και ότι επανεκδίδονταν κατά καιρούς σποραδικά. Δεν διασώθηκε κανένα φύλλο της εφημερίδας. Άγκυρα. Εκδόθηκε το Μάιο του 1915 και αυτή από το Κούμενο. Ήταν καθημερινή απογευματινή εφημερίδα με δικά της τυπογραφία και υποστήριζε ανοιχτά την πολιτική των φιλελευθέρων. Ήταν κομψά τυπωμένη, συνήθως τετρασέλιδη και εξάστηλη, με πλήρη ισογραφία και ζωντανή ενημερότητα που εκδηλώταν με συνεχείς νέες εκδόσεις και παρατήματα. Η οριστική διακοπή τοποθετείται το φθινόπωρο του 1918, εποχή της λήξης του Άτυπου Παγκοσμίου Πολέμου. Φύλλα της εφημερίδας διασώθηκαν ελάχιστα. Τηλέγραφος. Εκδόθηκε το 1915 πάλι από το Κούμενο. Ήταν βραχίδια ημερήσια μεσημβρινή μικρή εφημερίδα που υποστήριξε την πολιτική του Ελευθερίου Βενιζέλου. Φύλλα της εφημερίδας δεν διασώθηκαν. Ελλάς. Ήταν πρωινή καθημερινή εφημερίδα, τετρασέλιδη, εξάστηλη και εθνική. Εκδόθηκε το Μάιο του 1915 από τον Αθηναίο δημοσιογράφο Κώστα Αυγέρη, που είχε διατελέσει και διευθυντής της εφημερίδας Εμπρός και ανταποκριθεί στο εξωτερικό των Αθηναϊκών εφημερίδων. Μεγάλη Ελλάς. Καθημερινή πρωινή εφημερίδα των φιλελευθέρων αρχών της Θεσσαλονίκης. Διευθυντής της ήταν ο Βασίλειος Μεσολογγίτης. Η εφημερίδα ήταν η συνέχεια της Ελλάδος και μετονομάστηκε Μεγάλη Ελλάδα. Η κυκλοφοριακή της πορεία ήταν μαθητική και αναλυτική, ενώ η παρουσία της στην προεκλογική περίοδο του 1920 ήταν εντυπωσιακή. Δεν είναι βέβαια ποτέ ακριβώς διέκοψε οριστικά την έκδοσή της. Αρκετά νωρίς όμως είχε αρχίσει να προηγάζει στους αναγνώστες της για κρίση του τύπου και για προβλήματα που προκαλούσε το καθεστώς της λογοκρισίας και η κυκλοφορία αθηναϊκών φύλων. Ριζοσπάστης. Εκδόθηκε αρχικά στη Θεσσαλονίκη στις 12 Ιουνίου 1916 από τους Πέτρο Λεβαδί, Γιάννη Πετζόπουλο και Βασίλειο Μεσολογγίτη ως της εβδομαδιαίας εφημερίδας. Με τον υπότιτλο πολιτική εφημερίδα και μετά από την εκδίωξη του βασιλιά Κωνσταντίνου μεταφέρθηκε στην Αθήνα, όπου αργότερα μεταβλήθηκε σε επίσημο όργανο του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδος. Σε όλα τα φύλλα του έγραφε από κάτω τη φράση «Ένας λαός υψώνεται όταν μάθει να λέει την αλήθεια, χωρίς να διευκρινίσει το συνήθω». Αυτοτοποθετούμενο στον φιλελεύθερο τύπο, ενώ κατά τον Αλέξιο Ροδοκά ήταν η πρώτη δημοκρατική εφημερίδα. Πάλι, πρωινή αντιβενιζελική εφημερίδα, μικρή στο σχήμα, πεντάστη, τρισέλιδη και αργότερα τετρασέλιδη.
Δεν είναι γνωστό πότε ακριβώς θα εκδοθεί. Πάντως άρχισε να εκδίδεται στη δεύτερη περίοδο στις 28 Ιανουαρίου του 1918 ως απογευματινή εφημερίδα. Δεν φαίνεται να έχει μεγάλη διάρκεια. Εφημερίδα των Βαλκανίων. Ήταν μία από τις απογευματινές εφημερίδες της Θεσσαλονίκης που εκδόθηκε τον Ιούλιο του 1918 από τον δικηγόρο Νίκο Μπουζάνη και τον δημοσιογράφο Νίκο Καστρινό. Πήρε τον τίτλο της από την αγγλόγλωσση στρατιωτική εφημερίδα Balkan News. Εξελίχθηκε σε αξιόλογη δημοκρατική αριστερή εφημερίδα με ζωή πολλών δεκαετιών και διατηρήθηκε για τη μασιστικότητα, τη δύναμη, την παρησία, την δημοσιογραφική της πληρότητα και τη συνδικαλιστική της συνέπεια. Ταχυδρόμος της Βορείου Ελλάδος. Ήταν ημερήσια, πρωινή εφημερίδα, τετρασέλιδη και κάποιες φορές οχτασέλιδη, μεγαλύτερο πλάτος από τις άλλες εφημερίδες και εκτάσκευη. Το πρώτο φύλλο της κυκλοφόρησε στις 13 Απριλίου 1920 από τον δικηγόρο και αργότερα βουλευτή Νικόλαο Δαρβέρη. Ήταν φιλοβασιλική και άσκησε δρυμύτατη αντιπεριφερειακή πολιτική με προκλητική αρθρογραφία. Την 1η Αυγούστου 1920, μετά από τα αρχές που προκλήθηκαν, καταστράφηκαν τα γραφεία της και η έκδοσή της ανεστάλλει για 42 ημέρες. Το κράτος την αποζημίωσε για τις ζημιές και έτσι συνέχισε να εκδίδεται απρόσκοπτα μέχρι και το 1937. Τηλέγραφος της Βορείου Ελλάδος. Ήταν μοναδική απογευματινή αντιπεριφερειακή εφημερίδα που εξέδωσε ο ιδρυτής του πρωινού ταχυδρόμου Βορείου Ελλάδος, Νίκος Δαρβέρης. Εκδόθηκε τον Ιανουάριο του 1920 και διευθυντής της ήταν ο Νίκος Βέρος. Είχε το συνηθισμένο σχήμα των εφημερίδων της εποχής και κυκλοφόρησε άλλοτε με 2 και άλλοτε με 4 εξάρτητες σελίδες. Το 1922 πουλήθηκε και της αφαιρέθηκαν από το τίτλο «Η λέξη της Βορείου Ελλάδος». Η νέα της μορφή ήταν πάλι εξάρτητη με διαφορετική αρρύθμιση και δισέλιδη. Είχε πολλές εξωτερικές ειδήσεις και ελάχιστα τοπικά ρεπορτάζ, πολλές διαφημίσεις και ιδιαίτερα μεγάλους τίτλους. Δημοσίευε σχόλια στην πρώτη σελίδα και μυθιστόρημα στη συνέχεια. Ολοκληρώνοντας, η Θεσσαλονίκη είναι μία από τις ελάχιστες πόλεις με μακραίωνη και συνεχή διαδρομή. Είναι μία πόλη που συνέθεσε την εικόνα της από τη διαφορετικότητα των κατοίκων της και την ιστορία της από ποικίλες αντιδράσεις που δέχτηκε όταν πήγαμε πύλη μεταξύ Δύσης και Ανατολής. Τη μακρόχρονη και με πολλές επισημάνσεις της πορείας της, εξελίχθηκε σε σημαντικότατο οικονομικό, μεταπρακτικό και πολιτισμικό κέντρο και στα χρόνια μετά την απελευθέρωση αναντιστάθηκε και αναδιοργανώθηκε σε όλους τους τομείς. Ό,τι διαδραματίστηκε στα χρόνια που ακολούθησαν διατηρήθηκε ανέπαφο χάρη στην ύπαρξη των προαναφερόμενων εφημερίδων, επανδρομένων με αξιόλογα επιτελείο που ενδιαφερόταν για την εξέλιξη του τύπου και την εγκυρότητα της γνώσης που μετέβησε. Ευχαριστούμε πολύ.